Καλώς ορίσατε για ακόμη μια φορά στο κανάλι μου. Είμαι η Τολίνα J Magic και πάμε να ετοιμάσουμε μαζί μια ακόμα όμορφη παραγγελία. Η φίλη μας λοιπόν η Τζορτζίνα ζήτησε Tommy Hilfiger Royal Blue με χρυσές λεπτομέρειες. Εννοείται αρωματική να είναι και μάλιστα με sensual wood τύπου γυναικείας κολόνιας. Είναι πάρα πολύ must και best seller, τουλάχιστον σε μένα. Και δεν θα σταματήσω ποτέ, πραγματικά ποτέ να το λέω, πως κάθε παραγγελία σας είναι ξεχωριστή. Οπότε φτιάχνετε πραγματικά με μεγάλο μεράκι και τεράστια αγάπη. Κάπου εδώ να τονίσω κιόλας πως τα κουτάκια που βλέπετε είναι ζωγραφισμένα στο χέρι. Εντάξει, έχουν και κάποια αυτοκολλητάκια, αλλά δεν ξεχνάμε ότι όντως είναι χειροποίητο μέχρι και το απλό κουτάκι. Εδώ η φίλη μας η Σέβη ήθελε μπλε Chanel με χρυσές λεπτομέρειες. Φροντίσαμε όμως να κάνουμε ένα twist ώστε να της δώσουμε μία έξτρα λάμψη σε πέρλα με λίγο γλιτεράκι. Ιδιαίτερη εννοείται, όπως είναι και εκείνη. Το άρωμά της είναι πατισερί. Επειδή όμως πάντα φροντίζω να κάνω τη διαφορά, να ξέρετε πως οι δικές μου λαμπάδες, πέρα από το φως της Αναστάσεως, του Μεγάλου Σάββατου,
Να ξέρετε πως την Κυριακή μπορείτε να κόψετε ένα κομματάκι και να το βάλετε σε καυστήρα. Έτσι θα μυρίσει πανέμορφα όλο σας το σπίτι. Γιατί εδώ στην Dolina J Magic φροντίζω το κάθε ευρώ που δίνετε εσείς στη μικρή μου επιχείρηση πραγματικά να μετράει. Και εδώ λοιπόν έχουμε μία Louis Vuitton σε σαμπανί χρώμα με μπρούτζινες λεπτομέρειες και άρωμα Sensual Wood. Αυτή λοιπόν έχει γίνει η παραγγελία από την Ωνά για το βαφτιστήρι. Είναι όμορφο να βλέπουμε λοιπόν πως ακόμα τηρούνται τα ήθη και τα έθιμα που έχουμε και δεν ξεχνάτε τα βαφτιστήρια σας. Πολύτιμο και πολύ όμορφο να το βλέπουμε εδώ στην Dolina J Magic. Εννοείται πως εσχεμένα έχω φροντίσει να μην αναφέρω κανένα όνομα στη συγκεκριμένη λαμπάδα, γιατί το βίντεο μπορεί να βγει πιο νωρίς από ότι θα πάει λαμπάδα στο βαφτιστήρι. Και δεν θα θέλαμε με την καμία να χαλάσουμε την έκπληξη της νονάς. Εδώ λίγο η συσκευασία μας αλλάζει. Είναι καθαρά συσκευασία δώρου.
Η συγκεκριμένη συσκευασία περιλαμβάνει 4 διαφορετικά βάξ μελτάκια με διάφορες μυρουδιές, και εννοείται στο πίσω μέρος της συσκευασίας βλέπετε αναλυτικά ποιο είναι ποια μυρουδιά, για να μην πηγαίνετε στα τυφλά. Θεωρώ πως η συσκευασία δώρου είναι άκρως αρωματική. Και επειδή Συνωνά άφησε πάνω μου στο να διαλέξω εγώ το μπρελόκ για την συσκευασία δώρου, αλλά ούτε εγώ ήθελα όμως να το κάνω αυτό, προτίμησα να το αφήσουμε λίγο σε τυφλό σύστημα και στην τύχη. Μιας και το γούστο μου μπορεί να μην άρεσε στην κοπέλα, οπότε θεώρησα πιο ωραίο να το κάνω έτσι. Να ευχαριστήσω λοιπόν θερμά που επιλέξατε για τη δική σας πτήση την Dolina J Magic με προορισμό στη χώρα της μαγείας. Εύχομαι λοιπόν σε αυτά τα 3 κορίτσια καλή Ανάσταση και καλό Πάσχα με υγεία για όλους. Αν σου άρεσε και σένα το βίντεο μου, το μόνο που έχεις να κάνεις είναι like, follow και subscribe στο YouTube channel μου.